Στην πιο κρίσιμη καμπή της ελληνικής οικονομίας και την ώρα που γίνεται ένας αγώνας δρόμου για να προλάβουμε χρονικά όρια και προθεσμίες για τη μείωση του χρέους και τη νέα δανειακή σύμβαση, οι αγκυλώσεις του παρελθόντος παραμένουν. Η προκλητική σπατάλη στο δημόσιο, σπατάλη που απομίζονται μισθωτοί, συνταξιούχοι και οι επιχειρήσεις με τους υψηλούς φόρους, καθώς και η γραφειοκρατία αναστέλουν τη δημοσιονομική προσαρμογή και την ανάπτυξη της χώρας. Πώς μεταφράζονται τώρα όλα αυτά σε αριθμούς? Φαρμακευτική δαπάνη που ξεπερνά τα 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Ειδικότερα για τα φάρμακα, όπου εντοπίζονται και έντονες αντιδράσεις, η απόπειρα μείωσης του κόστους με τα γενώσιμα θα μπορούσε να αποφέρει ένα όφελος εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ. Το φαγοπότη δισεκατομμυρίων που είχε στηθεί για περισσότερα από 10 χρόνια γύρω από τη φαρμακευτική δαπάνη στη χώρα μας ήταν μία ακόμη ελληνική πατέντα που συνέβαλε τα μέγιστα στο δημοσιονομικό εκτροχιασμό. Όντας πρωταθλητές Ευρώπης στην κατανάλωση και την υπερσυνταγογράφηση φαρμάκων, η δημόσια δαπάνη από τα 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ το 2004 εκτινάχθηκε στα 5,28 δισεκατομμύρια ευρώ το 2009. Την ίδια στιγμή στο ισοδύναμο πληθυσμιακά Βέλγιο έφτανε μόλις τα 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Πόσο αντίστοιχο με αυτό που οφείλει να φτάσει η χώρα μας το 2012, σύμφωνα με τις επιταγές της Τρόικα. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 2009 η συνολική φαρμακευτική δαπάνη στην Ελλάδα των 11 εκατομμυρίων ανθρώπων έφτασε τα 8,4 δισεκατομμύρια ευρώ, δηλαδή 4 δισεκατομμύρια ευρώ περισσότερα από χώρες με αντίστοιχο ή ελαφρώς μικρότερο πληθυσμό όπως η Σουηδία και η Πορτογαλία, και 4 δισεκατομμύρια ευρώ λιγότερο από την Ισπανία των 47 εκατομμυρίων κατοίκων. Προκειμένου να περικοπούν φαρμακευτικές δαπάνες άνω του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ, το μνημόνιο προβλέπει διεύρυνση της χρήσης των λεγόμενων γενώσιμων φαρμάκων. Αντίγραφων δηλαδή φαρμάκων που έχουν την ίδια δραστική ουσία με τα πρωτότυπα, τα οποία καλύπτονται από πατέντα. Υπάρχουν δύο αγορές. Μονοπωλιακή που είναι με πατέντα και όλα τα υπόλοιπα που είναι ανταγωνιστική αγορά. Και σε αυτήν πρέπει να χρησιμοποιηθούν διαγωνισμοί, και αν γίνουν διαγωνισμοί με βάση τις ευρωπαϊκές τιμές της διεθνής, θα έχουμε τουλάχιστον 80% έκπτωση, που σημαίνει 2,6 δις το χρόνο. Το 2011 τα γενώσιμα ανέρχονταν μόλις στο 18% του συνόλου της ελληνικής φαρμακευτικής δαπάνης. Στόχος πλέον με το νομοσχέδιο που θα ψηφιστεί την ερχόμενη Τετάρτη είναι η χρήση των γενωσίμων να φτάσει στο 50% μέχρι το 2013. Στις αντιδράσεις του ιατρικού κόσμου σχετικά με την αξία των γενωσίμων, ο ΕΟΦ διαβεβαιώνει πως δεν τίθεται θέμα ασφάλειας της δημόσιας υγείας. Καταρχήν, η φαρμακευτική δαπάνη πριν μπούμε στο ευρώ, δηλαδή το 1999, ήταν 7,5 φορές κάτω από τη φαρμακευτική δαπάνη του 2009. 7,5 φορές κάτω, ήταν κάτω από 900 εκατομμύρια ευρώ. Γιατί η έκρηξη φαρμακευτικής δαπάνης έγινε σε δύο δόσεις. Έγινε μία μέχρι το 2004 και μία μετά το 2004. Οι αντιδράσεις που υπάρχουν για τα γενώσιμα είναι δύο ειδών. Η βασική αντίδραση είναι ότι υπάρχει μία έντονη, την ξέρουμε αυτή, προσπάθεια να διαδοθεί το φάρμακο το πρωτότυπο μέσω του δικτύου που διατηρούν οι εταιρείες μας των σχέσεων με τους γιατρούς.